Πρώτη συνταγή για σήμερα θα φτιάξουμε την πίτα της μαμάς του Άκη. Γιατί είναι η πίτα που φτιάχνει η μαμά μου πάντα όλα τα χρόνια. Είναι η πίτα που κάθε Σαββατοκύριακο σίγουρα υπήρχε μέσα στο φούρνο, ψημένη. Το φύλλο το ανοίγουμε μόνοι μας, σπιτικό, με πάρα πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Μπορείτε να την πείτε και πίτα της τεμπέλας. Οπότε πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για την τυρόπιτα της μαμάς του Άκη θα χρειαστούμε για το φύλλο 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 330 γραμμάρια σόδα, 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη κρυσταλλική, 150 γραμμάρια λούρπακ soft ανάλατο, αλεύρι για το πασπάλισμα, λούρπακ soft για το ταψί και αλάτι. Για τη γέμιση, 300 γραμμάρια γραβιέρα, 500 γραμμάρια φέτα, θυμάρι, ένα αυγό μεσαίο και πιπέρι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Άμα έχετε μίξερ γάτζο, άμα δεν έχετε μίξερ, έχετε άντρα, οπότε θα το βάλετε να δουλέψει πάρα πολύ καλά μέσα στο μπολ. 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μία συσκευασία, ένα κουτάκι σόδα, αυτή που πίνουμε, εντάξει, 330 ml. Πάει και αυτό μέσα. Ουχου! Άφρισα κατευθείαν, θα ρίξουμε μέσα τη ζάχαρη, θα ρίξουμε μέσα το αλάτι. Αυτή η πίτα δεν υπάρχει, είναι φανταστική. Ακόμα δεν έχετε δει τη μαγιά, η μαγιά είναι σε λίγο. Και ανακατεύουμε μέχρι που να έχουμε ένα λίγο ωραίο ζυμαράκι. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε εδώ τι ώρα που έχει γίνει. Τώρα, άμα έχετε χρόνο, άμα λέω, καλό θα ήταν να πάρουμε το ζυμάρι, να το τυλίξουμε με μία μεμβράνη και να το αφήσουμε 20-30 λεπτάκια στην άκρη. Άμα δεν έχουμε χρόνο και πρέπει να κάνουμε την πίτα αμέσως, γίνεται, φίλε Διονύση? Γίνεται. Θα ανοίξω το ζυμαράκι μου εδώ με έναν πλάστη. Και τώρα νομίζω ότι κολλάει αρκετά. Τώρα σε αυτό το σημείο χρειάζεται λίγο αλεύρι, φαίνεται. Άμα χρειάζεται αλεύρι βάζετε. Λοιπόν, λίγο ακόμα θα το ανοίξω, εδώ. Και εδώ. Αλλά την αγαπώ αυτή τη συνταγή. Ουσιαστικά οι πρώτες συνταγές που έχω φτιάξει στη ζωή μου είναι πίτα, τσουρέκι και κολοκυθοκεφτέδες. Είναι οι συνταγές που νομίζω ότι έχω φτιάξει σε πιο μικρή ηλικία, όσο ήμουν δημοτικό. Και τώρα, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το Lurpak Soft. Θέλω 120 με 140 γραμμάρια Lurpak Soft. Να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ Lurpak Soft ανάλατο. Αρκεί μία κουταλιά soft στο φαγητό μας για να απογειώσει τη γεύση του. Τώρα, εδώ πέρα θα το κάνω όπως το κάνει η μαμά. Η μαμά το κάνει με το χέρι, η αλήθεια είναι. Εγώ θα το κάνω με κουτάλι. Δεν μπορεί να το κάνει στη τηλεόραση, μαμά, συγγνώμη. Λοιπόν, οπότε βάζουμε το soft, περίπου τόσο είναι αρκετό. Και τι θα κάνουμε, κανονικά θέλει χέρι, θα το κάνουμε το χέρι. Και αλήφουμε το Lurpak Soft πάνω στο ζυμάρι. Εδώ. Και τώρα θα σας δείξω τι έκανε η μαμά παλιά. Η μαμά παλιά έκανε, δεν θα κόψω το ζυμάρι, απλά θα σας δείξω πώς χώριζε το ζυμάρι. Έκανε ένα στρόγγυλο στη μέση, εδώ, και μετά έπαιρνε και άνοιγε αυτά έτσι. Και ουσιαστικά είχε το κέντρο σαν βάση και από πάνω έριχνε τα υπόλοιπα κομμάτια. Οπότε έχω ζυμάρι, λιπαρή ουσία, ζυμάρι, λιπαρή ουσία, ζυμάρι, λιπαρή ουσία και πάει λέγοντας. Και όταν ψήνονται όλα μαζί στο φούρνο θα ανοίξουν διαφορετικές τρώσεις. Τώρα, μπορείτε να το κάνετε και πιο εύκολα. Το λέω περισσότερο για το άνοιγμα μετά. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι να κόψω το ζυμαράκι μου στη μέση, εδώ, και να κόψω εδώ πέρα σε κομμάτια. Όσα περισσότερα κομμάτια κόψετε, τόσο περισσότερες τρώσεις θα έχετε από ζυμάρι, τόσα περισσότερα φύλλα. Οπότε τα αφήνω πάνω σας. Εγώ έκανα 1, 2, 3, 4, 5, 10 ως τώρα. Είναι μια χαρά και τι θα κάνω. Θα πάρω και θα βάλω αυτό πάνω σε αυτό. Αυτό πάνω σε αυτό. Αυτό πάνω σε αυτό. Αυτό πάνω σε αυτό. Δεν είναι καταπληκτικό, Διονύση? Ναι. Το έχεις κάνει τίποτε? Όχι. Και αυτό πάνω σε αυτό, διπλωμένο έτσι. Θέλουμε καθαρή πλευρά από πάνω, καθαρή πλευρά από κάτω. Οπότε τι θα κάνω, έτσι όπως είναι, θα βάλω το ζυμαράκι μου πάνω σε ένα πιάτο, εδώ. Θα τυλίξω με μία μεμβράνη και θα βάλω στο ψυγείο για τουλάχιστον μισή με μία ωρίτσα, μέχρι που να παγώσει το Lurpak Soft. Η
Οι Ρωμαίοι θεωρούνται οι πρώτοι που έφεραν τις πίτες στην Ευρώπη. Εκείνοι όμως χρησιμοποιούσαν όχι μόνο κρέας, αλλά και στρίδια, μύδια και διάφορα ψάρια ως γέμιση και ένα μείγμα αλεύρι, λάδι και νερό για να τα κρατήσει όλα στη θέση τους. Η πρώτη δημοσιευμένη ρωμαϊκή συνταγή για πίτα με κατσική σιωτηρή και μπιζέλια εμφανίστηκε στις αρχές του 14ου αιώνα, ενώ στο αγγλικό λεξικό της Οξφόρδης η λέξη πίτα ήταν πολύ δημοφιλής πίσω στον 14ο αιώνα. Λοιπόν, το ζυμαράκι μου είναι έτοιμο, οπότε θα το φέρω από το ψυγείο μαζί με τα τυριά. Εδώ. Τυρί, τυρί, ζυμάρι, όλα καλά. Το ζυμάρι μας είναι εδώ, τυριά μας είναι εδώ. Και τώρα θέλω να σας δείξω τι μαγικό έχει γίνει. Το Lupax Soft έχει παγώσει μέσα στο ψυγείο, οπότε ουσιαστικά έχουμε πολλές στρώσεις από ζυμάρι. Λοιπόν, το βγάζω το ζυμαράκι μου εδώ. Θέλω λίγο αλεύρι ακόμα να βάλω στην επιφάνεια για να μπορέσω να τα ανοίξω. Και θέλω να δημιουργήσω ένα φύλλο πάνω και ένα φύλλο κάτω. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Γιατί? Γιατί σκεφτείτε ότι καθώς ψήνετε το ζυμαράκι θα ανοίξει σε πάρα πολλά φύλλα μέσα στο φούρνο. Οπότε δεν χρειάζεται να ανοίξω πολλά φύλλα. Αυτή είναι η μαγιά του όλου πράγματος. Λοιπόν, το κόβω στη μέση, εδώ. Και ενώ δεν φαίνεται, κοιτάξτε, υπάρχει ουσιαστικά λούρπακ ζύμη, λούρπακ ζύμη, λούρπακ ζύμη και θα γίνει το ζυμάρι μου τέλειο. Το μεγαλύτερο κομμάτι πάει από κάτω γιατί θέλουμε να φτιάξουμε και το γύρω-γύρω του ταψιού. Οπότε το μικρότερο κομμάτι πάει από πάνω. Λοιπόν, ανοίγω εδώ με τον πλάστη. Λοιπόν, αρχίζουμε να ανοίγουμε και όπως βλέπετε αρχίζει σιγά σιγά το ζυμαράκι να κάνει κάποιες φουσκάλες. Αυτές είναι και από τη σόδα που έχουμε βάλει, αλλά και από το Lurpak Soft. Ουσιαστικά θέλουμε να δημιουργήσουμε θύλακες μέσα στο ζυμάρι. Καθώς ψήνεται μέσα στο φούρνο θα γίνει φανταστικό, δεν υπάρχει. Θα γίνει ακριβώς όπως πρέπει να γίνει. Κοιτάξτε εδώ, στις φουσκαλίτσες δεν ξέρω αν φαίνονται, αλλά θα μας κάνει πάρα πολύ τραγανό το ζυμάρι μας, θα μας το κάνει τέλειο. Και τώρα θέλω να έχετε υπομονή και να ανοίξετε όσο πιο λεπτό γίνεται το ζυμάρι. Κοιτάξτε εδώ. Και κάτσε να δω αν μπορώ να το κάνω έτσι όπως το κάνουν οι παλιές νοικοκυρές. Θα βάλω πολύ καλεύρι. Δεν ξέρω αν θα πετύχει. Άμα δεν πετύχει, ίσως και να το κόψουμε στο μοντάζ. Οπότε, ανοίξω εδώ. Ανοίγω προς τα έξω. Όχι, Παναγία μου. Θα με βλέπουν οι γιαγιάδες στα χωριά και θα λένε τα καλύτερα ή τα χειρότερα. Α, κολλήσω εδώ πέρα λίγο. Δεν μας πειράζει όμως καθόλου. Αλλά έχει γίνει τέλειο, έτσι. Λοιπόν, το κάτω ζυμαράκι μας είναι έτοιμο και ειλικρινά, σε περίπτωση που σπάσει το ζυμάρι σε ένα σημείο, να το σπάσω εδώ επίτηδες για να δείξω. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Δηλαδή, όντως και να μην έχετε ανοίξει ποτέ ζυμάρι στη ζωή σας, αυτή είναι η συνταγή η πρώτη που πρέπει να φτιάξετε. Γιατί οποιαδήποτε αποτυχία και αν έχετε, η πίτα θα τη διορθώσει από μόνη της. Είναι πάρα πολύ εύκολη και ουσιαστικά οτιδήποτε λάθη κάνετε τα συγχωρεί. Τώρα, έχω ένα ταψάκι 25x35 εδώ. Θα πάρω λίγο Lurpak Soft και θα λείψω το ταψάκι και όταν λέω λίγο, θέλουμε καμιά 30-40 γραμμάρια. Παναγία μου. Κοιτάξτε εδώ. Και έτσι όπως είναι, θα πάρω το ζυμαράκι μου. Το ρίξω εδώ. Και αυτό που θέλω να κάνω είναι λίγες τυχές. Εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Φροντίζω να ανοίξει τα πλάγια για να μπορέσω να βάλω τη γέμιση. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ εύκολα. Και εδώ και εδώ. Λοιπόν, αφήνω προς το παρόν λίγο στην άκρη και σε ένα μπολ θα ανακατέψω όλα μου τα τυριά. Λοιπόν, έχω κίτρινο τυρί που λιώνει, εδώ, φέτα και θέλω η φέτα σχετικά να είναι ανάλατη για να μην κάνουμε πολύ αλμυρό την πίτα μας. Σπάστε την σε κομμάτια και Διονύση, λίγο με βοηθήσεις. Ρίξε μου πιπεράκι μπόλικο, εδώ, μπόλικο πιπέρι, μπράβο. Οτιδήποτε αρωματικά θέλουμε να βάλουμε εδώ πέρα, δυόσμο, άνηθο, οτιδήποτε μας αρέσει βάζουμε. Εγώ το μόνο που θέλω είναι λίγο θυμαράκι. Φέρε μου θυμάρι, βάλε μόνο φύλλα. Βάλε κι άλλο βρε. Καλά, άμα είναι να βάλεις τόσο. Φέρε, φέρε. Σπαρτιλάκα. Όχι. Βάλε, ρίξε. Κι άλλο θυμαράκι. Πάρα. Έχω μπλέξει. Σε περίπτωση που θέλετε να βάλετε λίγο αποξηραμένη ρίγανη ή αποξηραμένο θυμάρι, μπορείτε. Μια χαρά δουλεύουμε, γιατί άμα περιμένετε από τον Διονύση να σας φέρει θυμάρι, αφήστε το. Λοιπόν,
Κι άλλο. Ρε, τι μου τα ρίχνεις ολόκληρα κοτσάνια. Έλα εδώ, φέρ το ψαλίδι. Κοίτα, με έφερε 8 φορές. Μα, εδώ, αυτό θέλω να κόψω, εδώ. Κόψε τις μητούλες, εδώ. Πρόσεξε τα δάχτυλά μου. Α! Λοιπόν, έλα εδώ. Πάσουμε να βγω μέσα. Και σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε μίξη από τυριά διαφορετικά, μπορείτε να βάλετε και λίγο γιαουρτάκι άμα θέλετε. Ρίξτε το μέσα. Αλλά γενικά είναι μία τυρόπιτα, η φέτα πρέπει να είναι πρωταγωνιστής. Βάζουμε ίσα ίσα ένα μπουλάκι για να μπορέσει να δέσει η γέμιση, να έχει σώμα. Τα τυριά θα λιώσουν, θα γίνουν τέλεια. Οπότε το μόνο που έχω να κάνω είναι να ρίξω τα τυριά όλα μέσα, εδώ. Έλα. Κάτι άλλο. Γιατί κουράστηκες. Δεν σε χρειάζομαι άλλο. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε το πάνω μέρος της πίτας μας. Το υπόλοιπο ζυμαράκι που μας έχει μείνει. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Θέλουμε αλεύρι. Δεν το λυπόμαστε. Εδώ, βάλτε αλεύρι. Και πάμε. Εδώ και εδώ. Λυπάμαι πάρα πολύ όσοι νοικοκυρές με βλέπουν και πραγματικά αυτή τη στιγμή είναι σε φάση άσε με να έρθω να το κάνω εγώ. Ειλικρινά σας λέω, απολογούμε. Αλλά σας πω ότι κάνω πολύ ωραίο μοσχαράκι με ντεμιγκλάς. Οπότε, καλά η μαμά μου τα ανοίγει τέλειο. Αλλά η δικιά μου θα γίνει πιο νόστιμη. Γιατί είμαι ειδικός. Και τώρα ήρθε η ώρα να καλύψουμε από πάνω την πίτα μας. Παίρνουμε, βάζουμε από πάνω, δημιουργούμε τυχώσεις εδώ. Γυρνάμε τα πλαϊνά εδώ. Ενώνουμε τις άκρες. Και είναι μια πίτα που την κάνεις το Σάββατο και μέχρι την Τρίτη είναι ακριβώς όπως βγήκε το Σάββατο, τόσο νόστιμη. Τώρα, λίγο ακόμα λούρπακ soft από πάνω, περίπου 20-30 γραμμάρια. Βάλτε, θα λιώσει αυτό μέσα στο φούρνο και θα πάει παντού και θα μας κάνει πάρα πολύ τραγανό το ζυμάρι μας από πάνω. Και κάπως έτσι, άμα τη λήξετε με μεμβράνη, μπορείτε να την αποθηκεύσετε στο ψυγείο και να την ψήσετε αύριο, ας πούμε, να κάνετε όλη την προετοιμασία. Λοιπόν, χαράσουμε στα 3 και στα 4. Εδώ, ίσα-ίσα χαράσουμε. Δεν κόβουμε την πίτα μας 100% για να μας δώσει ένα σημάδι για το πού θα κόψουμε μετά καθώς τη βγάλουμε το φούρνο. Αυτή η πίτα δεν υπάρχει, είναι ανεπανάληπτη. 180 βαθμούς, ψηλά-ψηλά η σχάρα, εδώ. Και θα ψήσουμε συνολικά για περίπου 40 με 50 λεπτάκια μέχρι που να γίνει τραγανή από πάνω, τραγανή από κάτω. Πολύ σημαντικό, κάτι που δεν έκανε η μαμά μου, οπότε άκουσε το, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Η σχάρα πολύ ψηλά. Για να περνάει ο αέρας από κάτω και να κάνει την πίτα τραγανή και από κάτω. Θέλουμε και από πάνω και από κάτω. Μόλις βγει από το φούρνο, πραγματικά θα κάνει. Θα είναι τόσο σεξι που θα στρέξουν τα σάγια. Το ξέρω, είμαι σίγουρος. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, τα κέρδη από την πώληση διαφόρων ειδών πίτας ανέρχονται σε 700 εκατομμύρια δολάρια ετησίως. Στο ποσό αυτό δεν συμπεριλαμβάνονται οι πωλήσεις σε εστιατόρια, καφέ και λοιπά καταστήματα σίτησης. Και η πίτα μας είναι έτοιμη. Μου θυμίζει το σπίτι μου. Υπάρχει, είναι καταπληκτικό. Εντάξει, μαμά μου το έβαζε σε ξυλοκοπής, από το ταψί το τρώγαμε. Θα πάρω ένα μαχαίρι, θέλω να ακούσετε. Ακούστε. Αυτό το άρωμα, αυτή η γεύση. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά, το σημαντικότερο πράγμα σε μία πίτα είναι το φύλλο και όχι η γέμιση. Οπότε αυτή η πίτα είναι πραγματικά για αστέρι Μισελέν Θεσσαλονίκης. Δεν υπάρχει. Παιδιά, ξέρω πόσο πραγματικά σας τρέχουν τα σάκια. Κοιτάξτε πόσο φλέικι είναι, το βλέπετε. Μοιάζει σαν σφολιάτα, το βλέπετε πώς έχει γίνει. Είναι καταπληκτικό. Ξέρω ότι όλοι θέλετε να δοκιμάσετε, σωστά. Βεβαίως. Δεν υπάρχει. Κοιτάξτε εδώ. Όντως μοιάζει σαν να έχουμε ανοίξει άπειρα φύλλα πάνω και κάτω. Είναι ό,τι πιο έξυπνο σε ζυμάρι μπορείς να κάνεις. Για την τυρόπιτα της μαμάς του Άκη, ξεκινάμε με το φύλλο. Στον κάδο του μίξερ βάζουμε το αλεύρι, τη σόδα, τη ζάχαρη, αλάτι και χτυπάμε σε δυνατή ταχύτητα μέχρι να έχουμε μία σφιχτή ζύμη. Ανοίγουμε τη ζύμη με έναν πλάστη και απλώνουμε τα 120 γραμμάρια από το Lurpak Soft σε όλη την επιφάνειά της.
κόβουμε σε 10 κομμάτια και τα τοποθετούμε το ένα πάνω στο άλλο. Βάζουμε τα φύλλα σε πιάτο, τυλίγουμε με μεμβράνη και μεταφέρουμε στο ψυγείο για να παγώσει. Για τη γέμιση, σε μπολ βάζουμε τη γραβιέρα τριμμένη, τη φέτα σπασμένη με τα χέρια μας, πιπέρι, θυμάρι, το αυγό και ανακατεύουμε. Για τη σύνθεση, πασπαλίζουμε τον μπάγκο εργασίας μας με αλεύρι, κόβουμε τη ζύμη στα δύο και ανοίγουμε το πρώτο φύλλο. Απλώνουμε λούρπακ soft σε ταψί και απλώνουμε το πρώτο φύλλο κάνοντας πτυχές. Βάζουμε τη γέμιση σε όλη την επιφάνεια του φύλου. Ανοίγουμε το δεύτερο κομμάτι της ζύμης και καλύπτουμε τη γέμιση. Απλώνουμε με ένα πινέλο από το λούρπακ soft και χαράζουμε σε 12 κομμάτια. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς, αφήνουμε να κρυώσει και σερβίρουμε. Διονύση, έλα εδώ αγόρι μου. Μπελέση, έλα εδώ αγόρι μου. Γιώργο, έλα εδώ αγόρι μου. Έλα εδώ αρακά αγόρι μου. Και θέλω να δώσεις ένα στην αγαπημένη μας Τζίνα, την αρχισυντάκτριά μας έξω, που την αγαπάμε αυτό τόσο πολύ. Αυτό το αφιερώνω στον Παν Παν. Αλήθεια. Ναι. Στον Αλέξη θα δώσω όλο το ξύλο κοπής και αυτό είναι για μένα. Βλέπετε πόσο φλέικι είναι, πόσο τρομερή τυρόπιτα. Είναι τρομερή τυρόπιτα. Και αυτό που θα ακούσετε τώρα είναι φανταστικό. Δεν θα περιγράψω, θα σας αφήσω να την κάνετε. Δεν υπάρχει.